Τι έγινε? Κωστάκη, πώς σου φαίνεται? Γι' αυτό βγήκα έξω. Πάτε καλά, μωρέ. Γι' αυτό. Χιόνι είναι αυτό. Γιατί στην Άρτα έχει περισσότερο όρεμα. Στην Άρτα περιμέναμε χιονίσει. Στην Άρτα έχουμε βροχή, έχουμε νερό. Γι' αυτό περιμέναμε. Πρέπει να έρθει αυτό από τα Κιούρκα. Έχω βάσιμες πληροφορίες ότι στα Κιούρκα το στρώνει πάνω στα αυτοκίνητα ρίχνει πολύ χιόνι. Τι έχει να πει ένας αρτινός για αυτό το φαινόμενο? Δηλαδή 4 Νοεμβρίου χιόνι και μάλιστα χιόνι με φεγγάρι. Γιατί δεν ξέρω αν το βλέπεις και το φεγγάρι, έχει και φεγγάρι. Ναι. Το χιόνι με φεγγάρι ή σκέτο το χιόνι? Κάνεις να μας πατήσει κανένα αυτοκίνητο. Γενικότερα, τι γνώμη έχετε για το φαινόμενο και για το χιόνι αλλά και για τη συγκυρία όλη? Είναι πολύ ωραίο. Θα μας ενδιαφέρει να μας πει ένας αρτινός. Ναι. Πώς βλέπετε αυτό το πράγμα? Είναι ωραίο, όμορφο είναι. Καλό είναι, μωρέ. Εντάξει. Στην Άρτα έχετε συχνά τέτοιο φαινόμενο? Κάθε μέρα. Το. Ναι. Αλλά υποθέσω από τέλη Σεπτεμβρίου μέχρι... η χιονοσεζόν τελειώνει τέλη Μαΐου. Όπως και στα Γρήλιο.